Χαίρετε φίλες και φίλοι. Καλησπέρα σας. Είναι εκπομπή Newsroom στο Omnia TV και... με θέματα της επικαιρότητας όπως διαμορφώνονται στην αρθρογραφία και την κοινότητα του Omnia TV. Και καθεστωτικά πες και τι μέρα είναι σήμερα. Είναι 5η 31 Ιανουαρίου 2013. Λοιπόν, να δούμε τα σημερινά θέματα. Είναι το σχέδιο Αθηνά, νέα αναδιάρθρωση της παιδείας. Απεργίες στα περισσότερα μέσα μαζικής μεταφοράς σήμερα. Η ίδρυση, το άνοιγμα μάλλον κοινωνικού ιατρίου φαρμακείου στα Εξάρχεια. Η κηδεία του Χουντικού Ντερτιλή. Και ο θάνατος του αναρχικού ράπερ Literal X. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από το σχέδιο Αθηνά που δημοσιεύθηκε σήμερα από το Υπουργείο Παιδείας. Έτσι, η ονοματοδοσία είναι φοβερή, μ' αρέσει. Είναι σχέδιο Αθηνά, είναι στα πλαίσια του Ξένιος Ζεύς και όλα τα σχετικά. Ναι. Η οποία προβλέπει την κατάργηση 94 τμήματων που θα συγχωνευτούν με άλλα. Πέρσι υπήρχαν 480 τμήματα, φέτος θα υπάρχουν 386. Θα μειωθούν κατά 4% οι ΣΑΚΤΕΙ των πανελλήνιων εξετάσεων. Mm-hmm. Έχει ενδιαφέρον το πώς το παρουσίασε αυτό το ΑΠΕ, το ΑΠΕΠ. Ναι, δεν ξέρω, το βάλει καθημερινή, δεν ξέρω αν είναι με πηγή το, άμα ήταν, με πηγή το, άμα ήταν αυτό ακριβώς το άρθρο του ΑΠΕΠ, το οποίο ανέφερε, πώς το ξεκίνησε. Δεν θα μειωθούν, πώς το έχει πει. Με λιγότερο από τον 4%. Λιγότερο από 4%. Λιγότερο από 4% θα είναι οι μειώσεις και τα λοιπά. Όχι, δεν θα είναι πάνω, όχι λιγότερο. Δεν θα είναι περισσότερες από 4% οι μειώσεις. Λοιπόν, θα συγχωνευτούν κάποια πανεπιστήμια σε ομοσπονδιακά, κάποια μικρά πανεπιστημιακά τμήματα θα απορροφηθούν από μεγαλύτερα και σε 12 πόλεις της Ελλάδας, 12 πόλεις της Ελλάδας θα μείνουν χωρίς σχολές, Ιεράπετρα, Άγιος Νικόλαος, Κρήτης, Αίγιο, Μαλλιάδα, Λευκάδα, Αργοστόλη, Νάφακτος, Λιβαδιά, Μουδανιά, Βέρεια, Έδεσα, Νάουσα. Δεν θα έχουν κανένα τμήμα πλέον. Mm-hmm. Ορισμένες από τις συγχωνεύσεις τμήματων ήταν εντελώς άσχετες μεταξύ τους. Δεν ξέρω με ποια κριτήρια έγιναν ακριβώς. Ένα παράδειγμα που έτυχε να δω ήταν αυτό του Πανεπιστημίου Αιγαίου, όπου θα συγχωνευτεί το τμήμα στατιστικής και αναλογιστικών χρηματοοικονομικών μαθηματικών ΣΑΜΟΥ με το τμήμα μηχανικών οικονομίας και διοίκησης χείου. Ναι. Βγάλε λογική πάνω σε αυτό. Είναι εντελώς διαφορετικά τα τμήματα και σύμφωνα με τους φοιτητές, έτσι, όχι μόνο από εμάς, αν κρίνουμε με βάση το όνομα. Και φαντάζομαι ότι κάτι τέτοιο συνέβη και σε άλλα τμήματα. Ναι, βέβαια το θέμα είναι ότι δεν είναι ότι συγχωνεύονται τόσο. Δεν είναι πρόβλημα, δεν θα ήταν πρόβλημα αυτού. Γιατί έτσι κι αλλιώς μιλάμε για τμήματα τα οποία έχουν ιδρυθεί μόνο και μόνο για να γίνουν ρουσφέτια σε τοπικές κοινωνίες. Δηλαδή για να... Ναι, δηλαδή υπάρχουν, ας πούμε, αυτά τα τμήματα που υπήρχαν σε διάφορες πόλεις, ας πούμε στη Βέρεια, ξέρω εγώ, δεν υπήρχε κανένας λόγος να υπάρχει πανεπιστημιακό τμήμα στη Βέρεια. Υπήρχε μόνο και μόνο για να στηρίζει την τοπική οικονομία. Σε αυτό διαφωνήσω. Δηλαδή πόσους φοιτητές βγάζει η Βέρεια. Πρέπει να μοιράζονται, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο για να μοιράζονται και τα έξοδα αντίστοιχα στις πόλεις. Βλέπω αυτό πως έχει λειτουργήσει έτσι, καθώς έμενα σε μια μικρή πόλη. Θα σε περιπτώσει. Δεν κατάλαβα τι εννοείς ακριβώς. Ναι. Για παράδειγμα, η Δράμα χρησιμοποιεί για παράδειγμα ένα ποσό κάθε χρόνο για κάποιους φοιτητές. Για 10 κατοίκους που έχει. Ναι, δεν έχει 10 κατοίκους ακριβώς. Αυτό το πέρασμα. Πόσους φοιτητές έχει κάθε χρόνο η Δράμα, ας πούμε. 100. Παράδειγμα, ναι, 100. Ωραία, θα πάνε στη Θεσσαλονίκη. Είναι απλούστατο. Το πρόβλημα δεν είναι οι συγχωνεύσεις. Το πρόβλημα είναι ότι είναι με πρόσχημα, ας πούμε, το νοικοκύρεμα των πανεπιστημίων. Πέρα από τα θετικά βήματα που γίνονται, που είναι η κατάργηση κάποιων τμήματων τα οποία δεν έχουν ουσιαστικά γνωστικό αντικείμενο, είναι ότι ουσιαστικά περικόπτεται η χρηματοδότηση σοβαρών τμήματων και μεγάλων πανεπιστημίων, όπως της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης και ένα σωρό άλλα. Στην Αθήνα ουσιαστικά θα συγχωνευτούν σε ένα σε ένα πανεπιστήμιο ένα σωρό που υπάρχουν σήμερα, ας πούμε το Πανεπιστήμιο Πειραιά,
το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, η ΑΣΟΕ, λέγω, η πρώην ΑΣΟΕ, το Χαροκόπιο, ξεχωριστά πανεπιστήμια που υπήρχαν, θα συγχωνευτούν σε ένα και αυτό φυσικά θα οδηγήσει σε απολύσεις ή σε μέσω των μετατάξεων που κάνουν τώρα, ποιος ξέρει πώς θα διαμορφωθεί η εργασιακή πραγματικότητα για, για το προσωπικό του πανεπιστημίου. Και φυσικά μιλάμε τη στιγμή που μιλάμε ότι οι αίθουσες των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων δεν έχουν ούτε πετρέλαιο για τη θέρμανση. Λοιπόν, να περάσουμε στις σημερινές απεργιακές κινητοποιήσεις. Σήμερα απεργήσαν οι εργαζόμενοι στα περισσότερα μέσα μαζικής μεταφοράς. Δεν κινήθηκε κανένα μέσο μαζικής μεταφοράς, μόνο η ΣΑΠ και μετρό. Μόνο το σταθερής τροχιάς. Ναι, και βασικά ο ΣΕ απεργήσε επίσης. Ξεκίνησε 48 ώρια απεργία των εργαζομένων στα... Των αυτεργατών, οι οποίοι και θα συνεχίσουν και αύριο τις απεργιακές τους κινητοποιήσεις. Δηλαδή δεν θα κινηθεί κάποιο πλοίο. Να πούμε ότι σήμερα βγήκε μια ανακοίνωση η οποία συγκλώνησε έτσι πολλούς. Το Πανελλήνιο. Συγκλώνησε το Πανελλήνιο. Το Πανελλήνιο, ναι. Η ΓΕΣΕ αποφάσισε να πραγματοποιήσει 24 ώρες απεργία στις 20 Φλεβάρι του 2013. Με αιτήματα την υπογραφή και εφαρμογή συλλογικών συμβάσεων εργασίας που ήδη δεν εφαρμόζονται και την ανάκληση της επιστράτευσης και όλων των κατασταλτικών μέτρων και διώξεων εναντίον εργαζομένων συνδικάτων και συνδικαλιστικής δράσης. Και όλα αυτά σε ένα μήνα από τώρα. Μετά τα γεγονότα, βέβαια, όταν δεν θα έχει θυμάται κανείς πια τι συμβαίνει. Αναμένεται να συμμετάσχει στην απεργιακή αδεδή, να γίνει δηλαδή γενική πανελλαδική. Και το ΠΑΜΕ επίσης με ανακοίνωσή του καλεί τους εργαζομένους να συμμετάσχουν στην απεργία. Λοιπόν, να περάσουμε στην επόμενη είδηση. Για να αναφερθούμε λίγο στο κοινωνικό ιατρείο φαρμακείο που δημιουργήθηκε στα Εξάρχεια εδώ και λίγες ημέρες. Στο πρώτο όροφο της οδού Κάνικος 33. Το ιατρείο λειτουργεί καθημερινά εργάσιμες ημέρες, εντελώς δωρεάν για άνεργους και ανασφάλιστους. Έχει διάφορες ειδικότητες, γενικής ιατρικής, καρδιολογικό, πνευμονολογικό, νευρολογικό, παιδιατρικό, δερματολογικό, ψυχιατρικό τμήμα ψυχοκοινωνικής υποστήριξης, οδοντιατρίο και φυσικά θα έχει κάποιο φαρμακείο, για το οποίο υπάρχει επίσης να αναφέρουμε μία έκκληση σε περίπτωση που σας περισσεύουν κάποια φάρμακα. Μπορείτε να επικοινωνήσετε στον αριθμό που βλέπετε προκειμένου να τα δώσετε, να τα χαρίσετε. Στον οποίο αριθμό επίσης μπορείτε να καλείτε και για ραντεβού όσο επιθυμείτε. Εργάσιμες ημέρες στις ώρες που βλέπετε, 11 με 6 το απόγευμα. Και να σημειωθεί ότι δεν χρειάζεται, είναι πραγματικά κοινωνικό ιατρείο και δεν χρειάζεται να έχετε κάποια ασφάλιση ή να πληρώσετε κάτι για τις εξετάσεις αυτές. Οπότε όλοι εμείς που είμαστε ανασφάλιστοι και χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, αν μας τύχει κάτι, τουλάχιστον θα υπάρχει ένα ιατρείο για τις άμεσες ανάγκες μας. Πάμε τώρα στο θέαμα της ημέρας. Την κηδεύτηκε ο χουντικός δολοφόνος Ντερτιλής σήμερα στο πρώτο νεκροταφείο. Με την παρουσία 4-5 βουλευτών της Χρυσής Αυγής, του θεωρητικού του ελλαδικού φασισμού Κωνσταντίνου Πλεύρη, του εκδότη της Ελεύθερης Ώρας Γρηγόρη Μιχαλόπουλου, που θυμόμαστε για τις υποθέσεις εκβιασμού στις οποίες ήταν μπλεγμένος, και και άλλων χουντικών και ακροδεξιών στοιχείων. Όλος ο καλός κόσμος εκεί. Όλος ο καλός κόσμος, ναι, η υψηλή κοινωνία, η αφανγκατέ της ελληνικής ακροδεξιάς ήταν εκεί σήμερα. Την νεκρόσιμη ακολουθία τέλεσε ο ακροδεξιός Μητροπολίτης Καλαβρίτων και Αιγιαλίας Αμβρόσιος, ο οποίος μάλιστα χαρακτήρισε τον Ντερτιλή ήρωα σαν τον Κολοκοτρώνη. Είπε δε ότι η Εκκλησία έχει μάρτυρες σε αυτόν τον τόπο, ενώ το έθνος έχει ήρωες. Στεφάνια στην κηδεία έστειλαν ο πραξικοπηματίας Στυλιανός Πατακός, που ζει ακόμα, και η χείρα του άρχιε πραξικοπηματία Δέσποινα Παπαδοπούλου. Αμέσως μετά την τελετή και έξω από την εκκλησία, συγκεντρωμένα μέλη της Χρυσής Αυγής και λοιποί νοσταλγοί της Χούντας
φώναξαν τα συνθήματα «Έλας Ελλήνων Χριστιανών», «Να καεί το μπουρδέλο η Βουλή», «Δόξα και τιμή στον Νίκο Ντερτιλή» και «Αλήτες, προδότες, πολιτικοί». Τη στιγμή που είναι μέσα στη Βουλή, έτσι. Τη στιγμή που ήταν παρόντες βουλευτές της Χρυσής Αυγής. Τους είχε μείνει συνήθως από τότε που ήταν... Το έπαιζαν αντισυστημική. Το έπαιζαν αντισυστημική. Κατά την ώρα της ταφής έπεσαν περίπου 15 πυροβολισμοί. Παρά την ισχυρή παρουσία αστυνομικής δύναμης, οι αστυνομικοί δεν κατάλαβαν ποιος τους έριξε, δεν είδαν τίποτα, δεν άκουσαν κάτι. Αλλά μετά το τέλος της κηδείας πραγματοποίησαν κάποιους ελέγχους στους εξερχομένους και εντόπισαν έναν 22χρονο, πάνω στον οποίο βρήκαν 21 κάλικες και ένα πτυσσόμενο στιλέτο. Ο 22χρονος προσήχθη στη Γαδά, ενώ πραγματοποιήθηκε έρευνα και στο σπίτι του, χωρίς να έχει γίνει μέχρι στιγμής γνωστό αν βρέθηκε κάτι άλλο στο σπίτι του ή αν η προσαγωγή θα μετατραπεί σε σύλληψη και με ποιες κατηγορίες. Λοιπόν, ένα σχόλιο που είδα στο Twitter είναι τι θα γινόταν σε περίπτωση που έβαλαν πυροβολισμοί σε κηδεία αναρχικού. Εντάξει, θα είχαμε... Τρομοκρατία. Καταρχήν θα είχαμε προληπτικές προσαγωγές πριν από την κηδεία. Ναι, ναι, καθώς θα πήγαινε κόσμος, ας πούμε, στην κηδεία, ξέρω. Λοιπόν, να περάσουμε στο επόμενο θέμα. Έφυγε χθες από τη ζωή ο αναρχικός Λίτερα Λέξ, ο οποίος ταλαιπωρούνταν το τελευταίο χρονικό διάστημα από τον καρκίνο. Λοιπόν, ο Αλέξης είναι το μικρό του όνομα. Έβγαζε μουσική hip-hop και δραστηριοποιούνταν γενικότερα στον αναρχικό αντιεξουσιαστικό χώρο, δείχνοντας έμπρακτα την αλληλεγγύη του, κάνοντας συναυλίες και συμμετέχοντας γενικότερα σε event. Όταν κάποιοι άνθρωποι χρειαζόντουσαν βοήθεια, αυτή η βοήθεια του επεστράφει τη στιγμή που βρέθηκε να ταλαιπωρείται από τον καρκίνο, αφού πραγματοποιήθηκαν διάφορες συναυλίες για την οικονομική του ενίσχυση και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Μάλιστα, από ό,τι ακούστηκε, κάποιο event ήταν προγραμματισμένο για τις 2 του μηνός στο Vox, το οποίο δεν πρόλαβε φυσικά να πραγματοποιηθεί. Η κηδεία του έγινε σήμερα στις 3 στον Άγιο Νικόλαο στην Καβάλα. Θα κλείσουμε φυσικά και με ένα τραγούδι του Literal Lex σε συνεργασία με τους Kumba Cabal. Αμέσως μετά στις 9 ακολουθεί η μουσική εκπομπή, η εκπομπή Το Υπόγειο με το Σοφό Παιδί. Μαζί θα τα πούμε αύριο. Όχι, δεν θα τα πούμε. Α, ναι, αύριο θα τα πούμε. Σωστά. Πέμπτη σήμερα, έξα τις μέρες. Γεια και χαρά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Una retra, magna grecia brucia, niente qui si spreca, il ricco mangia il povero crepa. Qui nessuno arretra, magna grecia brucia, niente qui si spreca, il ricco mangia il povero crepa. Είναι οι όρχοι καμημένοι που μένει. Σαν γεύση πικρή σαν ρωσταίνει. Σαν άγνωστο άγκυρο άφοβο άψυχο άφωνο άχρωμο άειλο. Ακάρδο φάντασμα που σε παιδεύει. Σαν άγγιγμα που σε ζεσταίνει. Σαν άρωμα μέσα σου μάλωμα. Μπάλωμα στα ανοίγμα μόνο σου πάτημα. Στα βάθια κράτημα ένα θέμα μάθημα. Σήματα να μην ταυτεί ποτισμένοι. Σαν θυμό θυμητό θυμικό πιο θερμό. Το μυαλό ξυπνητό τον ήρω σου νεκρό. Μα η όρχη κάπου εκεί περιμένει. Σαν λεπίδα στο μάτι στραμμένη. Η όρχη καμημένη ρεμένη. Σαν γεύση πικρή σαν ρωσταίνει. Η όρχη καμημένη ρεμένη. Σαν γεύση πικρή σαν ρωσταίνει. International Micro Platform Antifa Rap International Basso. Qui nessuno arretra. Magna grecia brucia. Niente qui si spreca. Il ricco mangia il povero crepa. Dove convergono i popoli. Dall'acropoli alla metropoli. L'altra parte della medaglia. Strade scritte al grido di battaglia. Rap a vista anarchista. Qui la storia va rivista. Eroine controllo della massa. Andate dritto, colate a picco. Ribellione a Salonico. Mediterraneo del castigo e del delitto. Tra le palme l'asfalto. Tra una crisi e la svolta. Palazzi occupati, ragazzi in rivolta. La vendetta della libertà.
uno spaccato della società. Effetto collaterale, niente di casuale. Sbirri corrotti per il controllo sociale. Repressione e paura, violenza e tortura. Qui la storia è dura, quando la calma è apparente. International rap dal basso militante. Un assalto costante, informazione combattente. Informazione combattente. Είναι η όρχη γαμημένο πλεισμένη. Μια μάτια με ψυχή ματωμένη. Μια φωνή με το πόνο σβησμένη. Δεμένη, δαμένη, χωμένη, κρυμμένη. Ξέρει ότι θέλει να παίρνει. Η όρχη προκαλεί, δεν πεθαίνει. Ξεμένη σαν ήλιος που καίει, σιγοκαίει, αναμένει. Σαν μικροφωνικό αίσθητο ξαναβγαίνει. Διαρκώς υψασμένη. Σαν τροχιά στη γροθιά του σιγμένη. Σαν πογιά που φωτιά μια στραβιά πινελιά. Σαν τέχνη αφηρημένη. Το μηδέν μου τη σκέψη ομορφαίνει. Ένα μαύρο φιλί σαν ασθένη. Η όρχη γαμημένη ρεμένη. Σαν γεύση πικρή σαν ασθένη. Η όρχη γαμημένη ρεμένη. Σαν γεύση πικρή σαν ασθένη. Nessuna retra, magna grecia brucia. Niente qui si spreca. Il ricco mangia il povero crepa. Literal X, man. Qui nessuna retra, magna grecia brucia. Niente qui si spreca. Il ricco mangia il povero crepa. Cabal, Salonica. Qui nessuna retra, magna grecia brucia. Niente qui si spreca. Il ricco mangia il povero crepa. Σαν οστένη, η όρχη καμημένη ρεμένη. Σαν γεύση πικρή σαν οστένη.